Παιδιά, τώρα αν θέλετε να πάρετε τα λεφτά, γίνεται μόνο με αποστολές. Μόνο με αποστολές και να πας στο Play Store Charge και εκεί να βάλεις μια πιστωτική κάρτα και να πάρεις. Έτσι μόνο γίνεται να πάρεις λεφτά, γιατί πρώτα που ήταν πιο καλό το GTA, ήταν αλλιώτικο ήταν, είχε γίνει, για μένα ήταν λίγο καλύτερο, γιατί μαζεύεις πιο γρήγορα λεφτά, ενώ εδώ βλέπετε, ενώ μπορεί να κάνεις εδώ πολλές αποστολές ή να πάρεις, το πιο πολύ που μπορείς να πάρεις στο GTA, δηλαδή από το Play Store είναι 8.000, όχι 8 εκατομμύρια ή 12 εκατομμύρια. Ναι, αυτό βλέπετε τώρα, αυτό είναι ένα deathmatch που εγώ τους βλέπω τώρα, δεν έχω, επειδή μπήκα πολύ αργά γι' αυτό. Και αυτό είναι το βίντεο πώς να μπορείτε να πάρετε λεφτά στο GTA V.